Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο σκέφτομαι να δούμε λίγο κάποιες φωτογραφίες με φυτά. Αν θυμάστε, είχαμε ξανακάνει στο παρελθόν ένα βίντεο που είχα βρει κάποιες φωτογραφίες στο Pinterest με παρουσιάσεις φυτών και τις είχα σχολιάσει. Οπότε τώρα, μιας και έχει περάσει αρκετός καιρός, βρήκα κάτι τελείως διαφορετικές φωτογραφίες και θέλω να σχολιάσουμε αυτές. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με την πρώτη φωτογραφία. Και θέλω να δείτε πόσο ωραίο είναι όταν μπλέκονται πολλές διαφορετικές υφές από φύλλα, από την απόχρωση του πράσινου. Είναι όλο πάρα πολύ όμορφο, έχει και διάφορα διακοσμητικά παιχνίδια και τέτοια. Και είναι πάρα πολύ εντυπωσιακός ο κάκτος. Αυτό που βλέπετε επάνω να κρέμεται είναι κάκτος, αλλά είναι κάκτος, πώς το λένε, ζούγκλας. Έχει διαφορά από τους κάκτους της ερήμου και αυτός που έχει αυτό το σπίτι, τέλος πάντων, τον έχει κρεμάσει ανάποδα, γιατί αυτός ο κάκτος φυτρώνει πάνω σε δέντρα, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ ωραίο φυτό. Δεν θυμάμαι τώρα αυτή τη στιγμή πώς λέγεται και είναι ένα φυτό που θα ήθελα και εγώ πάρα πολύ στην συλλογή μου και απλά μου άρεσε αυτή η παρουσίαση. Γενικά είναι μια πολύ όμορφη εικόνα. Δεν τρελαίνομαι για τις πλαστικές της γλαστρούλες, αν με ξέρετε ότι δεν μου αρέσει το πλαστικό, αλλά είναι μια πάρα πολύ όμορφη εικόνα. Και εδώ μιλάμε για μια φανταστική σύνθεση. Αν παρατηρήσετε, δεν ξέρω αν θα φαίνεται τώρα στο τέτοιο, αλλά αυτή η μονστέρα, αυτή η τεράστια μονστέρα, κυριολεκτικά κρέμεται από το ταβάνι. Δηλαδή εγώ βλέπω εδώ πέρα σχοινιά τα οποία κρατάνε την μονστέρα στον αέρα. Το μόνο πράγμα που χαλάει όλη αυτή την εικόνα είναι αυτό το φωτιστικό μπάλα του τύπου IKEA που είχε βγει πριν από αρκετά χρόνια και ακόμα υπάρχει. Αλλιώς, κατά τα άλλα, όλο αυτό είναι μια φανταστική παρουσίαση και όπως φαίνεται και το φυτό τα πάει πάρα πολύ καλά. Δηλαδή το φυτό πρέπει να του αρέσει έτσι όπως είναι και φαίνεται ότι παίρνει και αρκετό φως. Και δεν ξέρω, νομίζω πως είναι στόχος. Είναι σαν να βλέπεις κάτι και να το θες και εσύ μέσα στο σπίτι σου. Μακάρι όλοι να μπορούσαμε να είχαμε τέτοιο ταβάνι για να μπορούμε να έχουμε τέτοιες παρουσιάσεις στα φυτά μας. Αυτή η φωτογραφία μου άρεσε γιατί εγώ γενικά δεν είμαι πάρα πολύ του minimal. Νομίζω πως φαίνεται. Και μου αρέσουν πάρα πολύ τα χρώματα και οι υφές και τα σχήματα. Και αυτή η φωτογραφία έχει τα πάντα. Έχει πολύ πράσινο, αλλά τα κάδρα από πίσω δείχνουν και φωτίζουν με χρώματα. Δεν τρελαίνομαι βέβαια που στο έπιπλο από κάτω είναι τοποθετημένα όλα τα κασπό έτσι εκεί πέρα και απλά περιμένουν τη θέση τους. Αλλά και πάλι ακόμα και αυτό θεωρώ πως έχει μία χάρη. Ένα πράγμα το οποίο με χαλάει αρκετά είναι στα αριστερά, που φαίνεται αυτό το κασπό το οποίο είναι χρυσό και γυαλίζει. Ενώ όλα είναι ματ και όλα έχουν πολύ συγκεκριμένο χρώμα. Αυτά τα μεταλλικά κασπό συνήθως κάνουν υπερβολικό μπαμ. Και το λέω αυτό παρόλο που είμαι ένα άτομο που του αρέσουν πάρα πολύ τα μεταλλικά στοιχεία μέσα σε ένα σπίτι. Και θα ήθελα πάρα πολύ και στο δικό μου σπίτι να έχω διάφορα μεταλλικά στοιχεία, είτε ως διακοσμητικά, είτε ακόμα και ως κασπό. Απλά επειδή το δικό μου σπίτι στην προκειμένη περίπτωση είναι πάρα πολύ μικρό, με το που βάλω ένα μεταλλικό στοιχείο μέσα θα κάνει τόσο πολύ μπαμ που οριακά αυτός που θα πρωτομπαίνει δεν θα μπορεί να δει τίποτε άλλο. Οπότε σίγουρα εδώ πέρα υπάρχει μια καλύτερη ισορροπία γιατί μιλάμε για ένα πολύ μεγαλύτερο χώρο, αλλά ναι, κατευθείαν το μάτι μου έπεσε σε αυτό το χρυσό. Λοιπόν, όταν είδα αυτή τη φωτογραφία ενθουσιάστηκα τόσο πολύ, μα τόσο πολύ. Αν το παρατηρήσετε προσεκτικά, θα δείτε ότι, ότι αυτά εδώ πέρα είναι αυτοσχέδιες κατασκευές. Δηλαδή κάποιος έχει φτιάξει μία βάση, την οποία βάση την έχει βάλει επάνω σε ροδάκια και μετά έχει φτιάξει με χοντρό σύρμα, τέλος πάντων λεπτό σίδερο, ας το πούμε έτσι, ένα σκελετό για να μπορέσουν να μείνουν οι κάκτοι όρθιοι. Το βρήκα φανταστικό. Φανταστικό. Και αυτό το σπίτι
υπάρχει σε φωτογραφίες και από άλλες γωνίες, οπότε βλέπεις και τα υπόλοιπα κάποια φυτά που έχει, κάποιες κατασκευές. Και το βρήκα τόσο έξυπνο και φανταστικό και παρατήρησα ότι και άλλα φυτά μεγάλα που έχει, τα έχει πάνω σε βάσεις με ροδάκια, το οποίο είναι τέλειο. Αν έχεις δηλαδή ένα τόσο μεγάλο χώρο και έχεις τόσο μεγάλα φυτά, πρέπει τα φυτά σου αναγκαστικά να είναι πάνω σε βάσεις με ροδάκια για να μπορείς να τα μετακινείς. Και είναι φανταστικό, είναι πάρα πολύ έξυπνο, μου άρεσε τρομερά. Αυτό. Επίσης αυτό το σπίτι έχει και άλλες γωνίες, έχει και άλλες φωτογραφίες. Για αρχή έχει ένα τεράστιο μέσα κλουβί με καναρίνια, δεν ξέρω αν το βλέπετε, είναι φανταστικό. Και εγώ δεν τρελαίνομαι για πτηνά μέσα στο σπίτι, τα θεωρώ πάρα πολύ βρώμικα. Φανταστικό όλο αυτό, πάλι βλέπω βέβαια μεταλλικά κασπό και λίγο μου χτυπάει στο μάτι. Αυτό που δεν μου αρέσει είναι αυτός ο συγκεκριμένος ο κάκτος ανάμεσα στις δύο τις πολυθρόνες. Θεωρώ ότι πέρα από το ότι είναι πολύ γραμμικό δίπλα σε σημεία που κάθεσαι, θεωρώ ότι είναι και λίγο επικίνδυνο. Δηλαδή δεν θα έβαζα κάκτους τόσο κοντά σε σημεία χαλάρωσης μέσα σε έναν χώρο. Θα έβαζα τους κάκτους σε λίγο πιο απομακρυσμένα σημεία και για να έχουν την ησυχία τους και για να φαίνεται έτσι αυτή η λεπτεπίλεπτη γραμμή, η ίσια γραμμή, αλλά και για να απομακρύνεις λίγο αυτά τα στοιχεία από το σημείο της χαλάρωσης. Επίσης, σύμφωνα με το Feng Shui, δεν πρέπει να έχουμε κάκτους μέσα στο σπίτι γιατί έχουν αρνητική τέλος πάντων ενέργεια. Βέβαια, εγώ θα σας πω ότι η μάνα μου πάντοτε έλεγε ότι πρέπει να βάζεις έναν κάκτο δίπλα ακριβώς στην πόρτα, στη μέσα πλευρά της πόρτας, και όταν κάποιος έρθει επίσκεψη, εάν σου κακολογήσει τον κάκτο, δεν πρέπει να ξαναέρθει για επίσκεψη. Το οποίο είναι μια πάρα πολύ ωραία συμβουλή. Παρόλα αυτά, είναι φανταστικό όλο και μου αρέσουν πάρα πολύ και αυτά που κάνουν πάρα πολύ, που έχουν μεγάλες συλλογές, που βάζουν σκαμπό και πάνω στο σκαμπό βάζουν τα κασπό με τα φυτά και έτσι δίνουν ύψος στο φυτό. Και εγώ σκέφτομαι πάρα πολύ σοβαρά, αν κάποια στιγμή πάμε σε ένα άλλο σπίτι πιο μεγάλο, όντως να χρησιμοποιήσω σκαμπό για να σηκώσω τα φυτά, γιατί και εμένα δεν μου αρέσει που είναι στο πάτωμα, δυσκολεύουν στο καθάρισμα, στο σκούπισμα και στο σφουγγάρισμα και πιάνουν και σκόνη πιο εύκολα. Οπότε μου αρέσει όλο αυτό. Θα έβγαζα μόνο αυτούς τους κάκτους από αυτά τα σημεία που είναι κοντά στις πολυθρόνες. Λοιπόν, αυτή είναι δεύτερη εικόνα από την προηγούμενη. Είναι ακριβώς δίπλα, γιατί άμα δείτε είναι το ίδιο το χαλί κάτω. Οπότε φαντάζομαι ότι αυτή η εικόνα είναι ακριβώς στο πλάι από την προηγούμενη. Δηλαδή είναι δίπλα από το κλουβί με τα καναρίνια. Και αυτό που μου αρέσει, γενικά μου αρέσει πάρα πολύ το ξύλο. Και μου αρέσουν διάφορα χρώματα ξύλου. Και μου αρέσει πάρα πολύ αυτοί μπουφές που έχει τόσο σκούρο καφέ ξύλο και ταιριάζει τόσο ωραία με την πρασινάδα γύρω γύρω και όλα με αυτά τα τζιτζιλι μίτζιλι που μου αρέσουν εμένα. Και το ξέρω ότι βλέπετε ότι έχω πάρει άσπρα έπιπλα, αλλά αυτά είναι τύπου προσωρινά. Δηλαδή όταν και εγώ θα πάω σε ένα μεγαλύτερο σπίτι, θα ήθελα πραγματικά να επενδύσω σε ξύλο και θεωρώ πως είναι και μια πολύ σημαντική απόφαση όταν φτιάξεις το σπίτι σου, το τι χρώμα ξύλου θα επιλέξεις να έχεις, γιατί δεν ταιριάζουν όλα μεταξύ τους και θέλει έτσι λίγο προσοχή. Επίσης, σε αυτή τη φωτογραφία με τρελαίνει αυτό το τεράστιο το γυάλινο, η μπουκάλα τέλος πάντων, που μέσα έχει φυτό, προφανώς κάποιο υδρόβιο φυτό, το οποίο είναι φανταστικό. Και υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που κάνουν τέτοιες συνθέσεις με μπουκάλια, με νερό, με πολύ μεγάλες, ας το πούμε έτσι, πώς το λένε, πολύ μεγάλα μπολ και βάζουν μέσα νούφαρα και τέτοια. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Ίσως κάποια στιγμή το κάνουμε κι εμείς. Και επίσης, κάτι ακόμα. Παρόλο που είναι πάρα πολύ έτσι γήινο όλο αυτό,
με πολύ πρασινάδα, πολύ ωραίο ξύλο, σκούρο ξύλο. Αυτό το φωτιστικό δίπλα το κίτρινο, όπως και ο πίνακας από πάνω που έχουν μπλε, είναι πάρα πολύ ωραία. Ταιριάζουν πάρα πολύ όμορφα. Όπως επίσης ταιριάζει πάρα πολύ ωραία και το χαλί που είναι κίτρινο. Και μου αρέσει όλο αυτό. Αυτό είναι αν δεν κάνω λάθος, αυτό είναι ένα πολύ διάσημο σπίτι. Δηλαδή νομίζω πως η ιδιοκτήτρια αυτού του σπιτιού βγάζει πάρα πολλές φωτογραφίες και τις έχει δημοσιεύσει στο ίντερνετ και δείχνοντας την συλλογή της και τα έπιπλά της και όλα. Και αυτό που μου αρέσει σε αυτό το σημείο είναι ότι ο δικός της χώρος, αν το παρατηρήσετε, είναι τελείως ξεκάθαρος από τον χώρο των φυτών. Δηλαδή, πάνω στο θρανείο της δεν έχει φυτά. Πάνω στον διάδρομο στον οποίο περνάει για να κάτσει στον χώρο της δεν υπάρχουν φυτά. Έχει χωρίσει τελείως τον χώρο των φυτών από τον δικό της χώρο. Κάτι το οποίο συνήθως όταν κάποιος έχει πολύ μεγάλη συλλογή δεν γίνεται. Αλλά αυτό μου αρέσει πάρα πολύ και μου αρέσουν πάρα πολύ και τα φυτά που κρέμονται από το ταβάνι. Το θεωρώ πάρα πολύ ωραίο, αν και πάλι παρατηρώ μεταλλικό κασπό. Χρυσό κιόλας. Και δεν τρελαίνουμε. Επίσης έχει και ένα πλατικέριο. Πολύ ωραίο. Πλατικέριο είναι αυτό. Όχι, κάτι άλλο είναι. Κάτι άλλο είναι. Okay. Anyway, είναι πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει πάρα πολύ και μου αρέσει και το χρώμα του ξύλου. Λοιπόν, και τελευταία φωτογραφία για σήμερα. Και υπάρχει πολύ συγκεκριμένος λόγος που την έχω βάλει αυτή τη φωτογραφία. Έχει παρατηρηθεί ότι στα σπίτια τα οποία έχουν πάρα πολλά φυτά και πάρα πολύ πράσινο, ο καλύτερος συνδυασμός για καναπέ είναι το μπλε. Και συμφωνώ τόσο πολύ. Θεωρώ ότι όντως ο καλύτερος συνδυασμός είναι μπλε και θεωρώ ότι το χαλί, τα μαξιλάρια πρέπει να είναι κίτρινα. Και αυτή εδώ πέρα η εικόνα το κάνει τόσο αληθινό όλο αυτό και μου αρέσει απίστευτα. Επίσης μιλάμε για τρομερή συλλογή. Μιλάμε για πάρα πολλά διαφορετικά φυτά και βλέπω και ένα φύκο λιράτα εκεί πέρα πίσω τεράστιο. Που ο δικός μου δεν μεγαλώνει με τίποτα και μου σπάσει τα νεύρα. Τέλος πάντων. Αλλά ναι, δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Και πείτε μου, έχετε εσείς ποτέ σας δει μπλε καναπέδες? Θεωρώ ότι είναι σχετικά σπάνιοι, αλλά ταιριάζουν τόσο πολύ μέσα στα σπίτια. Θεωρώ ότι είναι το καλύτερο χρώμα για καναπέ. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε η οπτική μου. Ξέρετε, το θέμα όταν έχουμε φυτά μέσα στο σπίτι δεν είναι μόνο τα φυτά. Είναι και το πώς θα καταφέρουμε να συνδυάσουμε όλο τον χώρο και να δείξουμε και τα φυτά, αλλά να μπορούμε και εμείς να ζούμε μέσα σε αυτόν τον χώρο. Και έχω παρατηρήσει πολλές φορές ότι υπάρχουν συλλογές οι οποίες είναι τόσο μεγάλες και τόσο, και τόσο έντονες σε εισαγωγικά, που δεν υπάρχουν οι άνθρωποι μέσα που ζουν σε αυτά τα σπίτια ή δεν υπάρχει τίποτε άλλο πέρα από τα φυτά. Οπότε είναι πολύ όμορφο που υπάρχουν όντως εικόνες που δείχνουν μια καλή ισορροπία μέσα σε αυτό. Και γι' αυτό θεωρώ και συνέχεια αναφέρομαι σε αυτό, είναι και τα χρώματα που επιλέγουμε να έχουμε μέσα στο σπίτι. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω να σας κρατήσαμε έτσι μια καλή μικρή παρέα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!